σήμερα θα δούμε το σούπερ και καλύτερο κινητό. Εδώ πέρα είναι το κινητό Sony Ericsson W995. Όταν το αγοράσει κάποιος έχει ενσωματωμένη μνήμη 8 GB, δηλαδή θα περιέχει στο κουτί μια κάρτα μνήμης 8 GB και η ενσωματωμένη του μνήμη θα είναι 118 MB. Λοιπόν, η μπαταρία διάρκειας αναμονής του είναι 600 ώρες. Ο χρόνος ομιλίας της μπαταρίας είναι 11 ώρες και καθώς είναι σε χρήση το κινητό, η μπαταρία αρκεί έως και 5 ώρες. Αγοράστε το μόνο με 150 ευρώ. Δεν θα πέσει άλλο, αλλά θα αυξηθεί αν δεν το πάρετε σύντομα. Αγοράστε το και θα με θυμηθείτε. Γεια σας.